Γεια σας φίλοι! Στο βίντεο με τον δίδυ του Καρτέσιου έθεσα ένα προβληματισμό και πολλοί δώσατε τη δική σας ερμηνεία. Εμφανίστηκαν δύο συγκεκριμένες απόψεις που έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον και αποφάσισα να ασχοληθώ μαζί τους. Αν δεν έχεις δει το βίντεο, προτείνω να το κάνεις τώρα για να καταλάβεις περί τίνος πρόκειται. Η πρώτη άποψη λέει: καθώς σηκώνουμε το μπουκάλι προς τα πάνω και η βαρύτητα το τραβάει προς τα κάτω, αλλάζει το σχήμα του. Γίνεται λίγο πιο μακρύ και λίγο πιο στενό. Δηλαδή γίνεται κάτι τέτοιο. Το αποτέλεσμα είναι ο σφιγκτήρας να μην σφίγγει το ίδιο και έτσι να μικραίνει η πίεση στο μπουκάλι και προφανώς αυξάνεται η άνοση στο δίτη. Λοιπόν, αν και δεν πιστεύω ότι συμβαίνει κάτι τέτοιο, πρέπει να το ελέγξουμε με κάποιο τρόπο. Το μπουκάλι στη μέση του είναι πολύ μαλακό και θα μπορούσε να αλλάξει κάπως το σχήμα του, αλλά στη βάση του το υλικό είναι πολύ σκληρό. Αμφιβάλλω ότι εδώ μπορεί να δημιουργηθεί παραμόρφωση. Τοποθέτησα λοιπόν το σφιγκτήρα σε αυτό το σημείο. Επομένως, εάν δούμε το δίτη να αναδύεται μόλις σηκώσουμε το μπουκάλι, τότε μπορούμε να αποκλείσουμε την περίπτωση της παραμόρφωσης. Η άλλη άποψη, η οποία εμφανίστηκε σε περισσότερα από ένα σχόλια, λέει ότι ο δίτης αναδύεται λόγω αδράνειας. Καθώς σηκώνουμε απότομα το μπουκάλι, ο δίτης αποκτά μια αρχική ταχύτητα, η οποία είναι αρκετή για να τον οδηγήσει στο σημείο μη επιστροφής και να το ξεπεράσει. Από εκεί και πέρα ανεβαίνει μόνος του. Θεωρώ ότι αυτή η περίπτωση είναι εξαιρετικά πιθανή, γιατί οι δυνάμεις που ασκούνται στο δίτη έχουν παραπλήσια μέτρα. Θα πρέπει να επαναληφθεί το πείραμα με τέτοιο τρόπο, ώστε το μπουκάλι να σηκώνεται όσο πιο αργά γίνεται και ο δείκτης να μην αποκτάει αρχική ταχύτητα. Κατέληξα λοιπόν σε αυτή τη διάταξη. Το μπουκάλι με τον σφιγκτήρα στο κάτω μέρος δένεται με σκοινί, το οποίο περνάει από τροχαλία και το σκοινί καταλήγει σε αυτό το βαρούλκο με το οποίο μπορώ να το μαζεύω και να σηκώνω το μπουκάλι. Αυτό το βαρούλκο το βρήκα από ένα πείραμα θερμότητας. Έχει και μετρητή για να μετράς πόσες περιστροφές κάνεις. Ήταν ό,τι ακριβώς χρειαζόμουν. Τέλος, ευτυχώς μου κόψε και έβαλε έναν σφιγκτήρα στον ορθοστάτη που κρατάει την τροχαλία, γιατί διαφορετικά θα έχει γκρεμιστεί το σύμπαν. Η ώρα της αλήθειας έφτασε και δεν είναι άλλη από αυτή που δείχνουν τα πειράματα. Ο δίτης αρχίζει να κινείται ακόμη και αν το μπουκάλι ακουμπάει στο τραπέζι. Δεν χρειάζεται να χάσει τελείως επαφή. Ελπίζω να σας έπεισα ότι δεν ισχύουν αυτές οι δύο περιπτώσεις. Περιμένω σχόλια, παρατηρήσεις, ακόμα και αντιρρήσεις. Το πρόβλημα όμως παραμένει. Δεν σκοπεύω να δώσω ακόμα απάντηση γιατί θεωρώ ότι δεν είναι τόσο δύσκολο. Προαπαιτούνται βέβαια γνώσεις από τη φυσική της Β' Γυμνασίου. Άλλωστε αρκετοί στα σχόλια έχουν απαντήσει ικανοποιητικά.